Καλησπέρα guys μου, τι κάνετε, πώς είστε? Αγκαλίτσας εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα build στο κανάλι. Θα φτιάξουμε ένα PC. Έχω ένα φίλο τον Γιώργο, ο οποίος είχε αγοράσει πριν κάνα χρόνο, 1,5, ένα PC για gaming. Δεν ήξερε πάρα πολλά, δεν ρώτησε κανέναν, πήγε και πήρε ένα PC για gaming. Από μια επώνυμη αλυσίδα καταστημάτων. Και του πλασάρανε ένα Dell, το οποίο βέβαια από επεξεργαστή ήταν καλό, έχει έναν 6700 πάνω. Αλλά από κάρτα γραφικών είχε μία R9. Συν το ότι η μητρική ήταν DDR3. Όχι DDR4 που είναι η γενιά του επεξεργαστή τέλος πάντων. Πολλά προβλήματα. Ήταν Dell το μηχάνημα. Το πλήρωσε 1300 ευρώ. Ναι, 1300. Και τέλος πάντων ζήτησε τη βοήθειά μου. Λέει: έχω πρόβλημα με τις θερμοκρασίες, δεν έχω καλά FPS. Τι μπορούμε να κάνουμε? Και φτιάχνουμε ένα πισάκι, θα το δείτε στην πορεία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι και πώς το φτιάξαμε και τι έγινε. Για το build του Γιώργου λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε ξεκινάω λίγο περίεργα. Έχουμε μια κάρτα γραφικών GeForce GTX 1050 Ti. Είναι της Palit υλοποίηση. Βασίζεται στο reference PCB. Ένα Cooler Master τροφοδοτικό. Master Watt Lite 500. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Μητρική B250M της GB. Δίσκο SSD τουλάχιστον Samsung 860 EVO. Για για boot drive και για λειτουργικό είναι ό,τι πρέπει. Και για κάνα δύο παιχνιδάκια μέσα όπως Fortnite λέω εγώ τώρα. Και αυτό είναι, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, μισό λεπτό να ρίξω μια ματιά. Ναι, φαίνεται. Αυτό είναι το PC του Γιώργου, το οποίο είναι ένα Dell. Αυτό του το πουλήσανε για gaming. Η κάρτα γραφικών που έχει μέσα ίσως κάποτε ήταν για gaming, πλέον δεν είναι. Έχει μια R9 360 νομίζω. Σύντομα ότι επειδή είναι πάρα πολύ μικρό το κουτί, έχει υψηλές θερμοκρασίες. Πάρα πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Ο επεξεργαστής του είναι ένας i7 6700 Skylake CPU. Εδώ η Dell όμως έχει κάνει μια πατέντα στη μητρική που χρησιμοποίησε. Έχει δώσει DDR3 υποστήριξη στη μητρική, χρησιμοποιώντας low voltage DDR3 μνήμες. Με αποτέλεσμα να την ακούει λίγο ο memory controller του επεξεργαστή και οι θερμοκρασίες να παίζουν σαν τρελές. Τίποτα εδώ πέρα δεν είναι from factor όπως είναι τα κλασικά PC. Πέρα από δίσκους, κάρτες, μνήμες και επεξεργαστές. Μητρικές, τροφοδοτικά κουτιά είναι για τα δικά του συστήματα, είναι τυποποιημένα. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε από εδώ είναι να πάρουμε τον επεξεργαστή μόνο και τις μνήμες, οι οποίες είναι DDR3, θα τις αντικαταστήσουμε με DDR4. Έχω κάποια κονέ και θα πάρουμε και το δίσκο, ο οποίος βέβαια, κάτσε να βγάλουμε τώρα το δίσκο, είναι πάρα πολύ απλό να βγει, να δω, φαίνομαι. Ο δίσκος βγαίνει από εδώ, είναι πάρα πολύ απλό. Έχεις και αυτά εδώ τα δύο τα λαμάκια, τα οποία αυτή τη στιγμή βέβαια μου κάνουν τη ζωή δύσκολη. Ορίστε. Αυτό είναι το cage του δίσκου, το οποίο πρέπει να τον βγάλουμε από εδώ. Να δούμε και τι δίσκος είναι. Εδώ μεταξύ αυτό το σύστημα του στοίχησε του παιδιού 1300, αν θυμάμαι καλά μου είχε πει 1300 ευρώ. Με 1300 ευρώ μπορούσε να φτιάξει ένα τούμπανο gaming PC.
Το πήρε πέρυσι, αν θυμάμαι καλά, μου είχε πει. Ο δίσκος είναι Seagate. Εντάξει, είναι καλός, τουλάχιστον. Έχουν βάλει καλό δίσκο. Κοιτάξτε, αυτά τα μηχανήματα γενικώς είναι καλά για productivity, για δουλειά γραφείου και τέτοια πράγματα. Δεν είναι για gaming. Ωραία. Γιατί το πουλήσαν του παιδιού για gaming, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι το gaming έχει πάνω? Δεν έχει RGB. Βασικό. Χωρίς RGB, τι gaming έχει? Άμα δεν καγκουριάσει και λίγο. Λοιπόν, θα ξαναβάλουμε τις βίδες στη θέση τους, αν τις χάσουμε. Τώρα το εξής πρόβλημα όμως που εμείς που αντιμετωπίζουμε είναι ότι πιστεύουμε ότι το μηχάνημα μέσα θα έχει DDR4, μια Skylake. Πιστεύουμε ότι θα έχει DDR4 μνήμες. Και τελικά δεν έχει DDR4, έχει DDR3 low voltage. Τι θα κάνουμε σε αυτήν την περίπτωση? Θα δούμε πως πάω σε κάποιο κατάστημα πληροφορικής. Έχω ένα συγκεκριμένο, εργαζόμουν εκεί παλιά. Και επειδή αυτοί έχουν refurbish μηχανήματα, θα δούμε πως μπορούν να μας αντικαταστήσουν τις μνήμες με DDR4. Οικονομικά πρέπει να τους συμφέρει, γιατί οι DDR3 είναι πιο ακριβές αυτή τη στιγμή. Λόγω ότι δεν κυκλοφορούν πλέον, είναι πιο ακριβές από τις DDR4. Οπότε πάντα λογικά θα μπορούσε να μας εξυπηρετήσει. Αν το θέλει. Αν το θέλει μπορεί να μας εξυπηρετήσει. Αλλιώς τη βάψαμε, Γιώργο. Λοιπόν, βγάζουμε την ψύχτρα που εδώ πέρα τρώμε άλλο πακετάκι. Νομίζω ότι δεν θα ταιριάξει. Να δούμε. Και δεν έχω και εγώ καμία παλιά ψύχτρα, ας πούμε, να βάλουμε. Κάτσε να φέρω το πίσω πιο εκεί να βλέπετε. Γενικώς, παιδιά, συμβουλή. Μην παίρνετε τυποποιημένα PC Dell, HP και τέτοια πράγματα, έτοιμα PC για gaming. Μην το κάνετε αυτό στον εαυτό σας. Θα σας έλεγα καλύτερα να πάτε κατευθείαν και να φτιάξετε ένα custom PC. Κοίτα εδώ η πάστα πως είναι, σε τι κατάσταση είναι η πάστα, ανύπαρκτη. Όσοι είναι ξεραμένοι. Χάλι μαύρο. Κοιτάξτε αυτό. Ελπίζω να το βλέπετε. Τα χάλια της τα μαύρα έχει παστούλα. Ξεραμένη πάστα είναι αυτό. Έχει αρπάξει από θερμοκρασίες. Δεν έχω δει πάστα να φεύγει έτσι με ένα μαντιλάκι. Αυτό σημαίνει ότι η πάστα είχε γίνει σκόνη. Έφυγε με ένα μαντιλάκι η πάστα αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε εδώ. Αγωγημότητα 0 αυτή η πάστα. Θερμοαγωγημότητα 0. Τέλος πάντων, δεν θα το σχολιάσω άλλο γιατί οι τύποι που το πωλήσαν αυτό το μηχάνημα είναι λίγο ξεφτύλοι, να τους πω. Απλά θέλω να κάνω την πώληση. Κοίτα εδώ πως φεύγει η πάστα. Και δεν ξέρω καν αν αυτό το PC είχε χρησιμοποιηθεί κιόλας πριν το δώσουν στο παιδί. Κοίτα εδώ. Κανονικά αυτή η πάστα για να φύγει πάνω από εδώ θέλει ινόπνευμα. Και αυτή έφυγε με ένα μαντιλάκι. Αχ. Λοιπόν, κλείνουμε εδώ. Βγάλαμε το δίσκο. Βγάλαμε επεξεργαστή. Οπότε δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο από αυτό το κουτί. Μπορούμε νομίζω να το κλείσουμε. Κοίτα, σαν ευκολίες αυτό το κουτί για ένα γραφείο
Είναι ότι πρέπει ρε παιδιά, είναι μικρό, είναι compact. Α, μια βίδα ξεχάσαμε μέσα. Μισό να βγάλω τη βίδα. Άρα βγάλαμε και τη βίδα. Για ένα γραφείο είναι μια χαρά. Και μικρό είναι, έχει και ενσωματωμένο card reader πάνω. It's ok. Αλλά είναι καθαρά για γραφείο. Τώρα όχι να πας να το πουλήσεις αυτό για gaming. Sorry παιδιά, σας τα έχω πρίξει, το ξέρω. Αλλά κάτι τέτοια πράγματα με τσαντίζουν. Όταν πας σε επαγγελματίες να σε εξυπηρετήσουν και κοιτάνε να βρουν την καλύτερη λύση για αυτούς και όχι για σένα. Αυτό είναι το άσχημο πράγμα στην Ελλαδίστα. Στην Ελλαδίστα μας. Ελλαδίτσα. Λοιπόν, αυτό πάει στο Γιώργο. Αν του βάλει εδώ μέσα με ένα Pentium έκτης γενιάς, μπορεί να το κάνει μπορεί να το κάνει πολύ εύκολα ένα PC τέτοιο. Πες το. Σαλονιού. Ένα home cinema PC τέλος πάντων. Ένα διπύρινο να βάλει. Είμαστε κομπλέ. Πάμε τώρα να δούμε εδώ. Μητρική. Μία απλή μητρική πήραμε. Δεν είχε μεγάλο budget το παιδί. Γιατί δεν καταλαβαίνετε, ζούμε στην Ελλάδα και δεν πληρωνόμαστε όσο πρέπει να πληρωθούμε. Ίσως τα χρειαστούμε αυτά. Πραγματάκια για να διαβάζεις την τουαλέτα σας. Σημαντικό. Πας στην τουαλέτα και διαβάζεις. Ό,τι καλύτερο. Gigabyte Ultra Durable. Πήγαμε σε Gigabyte. Πιστεύαμε ότι θα είχαμε και Gigabyte κάθε γραφικό, αλλά δεν μας έκατσε. Οπότε ναι. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία, δεν παίζει κανένα ρόλο. Αυτή είναι μια Mini ATX μητρική, η οποία είναι αρκετά πλούσια, θα το έλεγα. Εδώ γράφουμε. Αρκετά πλούσια σε ports, έχει και τις PS2 τις θύρες. Έχει VGA, έχει DVI, 4 USB 3.1, Ethernet 1000, 2 USB 2, κάρτα ήχου. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι έχει καλούς πυκνωτές για ήχο. Έχει ιαπωνικούς πυκνωτές για ήχο. Καλό αυτό, σημαίνει ότι θα έχουμε low noise, δεν θα έχουμε noise στις εξόδους μας. 8πίνο, παίρνει 8πίνο EPS καλώδιο. 2 μοντιουλάκια μνήμης, DDR4, 6 δίσκους, άλλες 4 USB 2 εσωτερικές, USB 3 header εδώ. Αυτή είναι η μητρική που θα βάλουμε στο Γιώργο, ορίστε. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα τη φτιάξουμε. Θα βάλουμε το CPU. Έχουμε το CPU μας, ωραία. Τώρα βέβαια χτυπάει το φως και δεν φαίνεται καλά. Έχουμε το CPU μας. Έχουμε τη μητρική μας. 1151 socket. Έχουμε ένα μοχλάρ εδώ. Το ανοίγουμε. Δεν βγάζουμε το καπάκι από πάνω. Και προσοχή να μην ακουμπήσουμε μέσα εδώ. Δεν ακουμπάμε για κανένα λόγο μέσα εδώ. Εντάξει. Αν ακουμπήσει εκεί μέσα και στραβώσει κάποιο pin, κλάφτα χαράλαμπε. Και τοποθετούμε τον επεξεργαστή μέσα στο socket. Σιγουρευόμαστε ότι έχει πατήσει σωστά. Κατεβάζουμε το πορτάκι, το hatch, και κατεβάζουμε αυτό μέχρι να πεταχτεί μόνο του το καπάκι. Πετάχτηκε. Το κρατάμε στην άκρη σε περίπτωση που θέλουμε να πουλήσουμε τη μητρική ή θέλουμε να αλλάξουμε επεξεργαστή, να ξαναβάλουμε το καπάκι ώστε να μην γίνει κάποιο ατύχημα. Ωραία, ωραία. Έχει μπει ο επεξεργαστής μας και πάμε να δούμε τώρα τι κουτί θα βάλουμε. Λοιπόν, guys μου, για κουτί επιλέξαμε αυτό. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Cooler Master Box Light 3.1. Αρκετά όμορφο κουτάκι. Έχει και παράθυρο στο πλάι. Κοιτάξτε. Έχει και παραθύρι. Το οποίο βέβαια δεν βγάζω τις ζελατίνες τώρα γιατί θα γίνει χάλια και είναι αμαρτία.
Και εδώ μέσα θα στήσουμε το σύστημα. Να δούμε, ένα φίλτρο έχει. Έχει φίλτρο για το τροφοδοτικό. Πάρα πολύ θετικό. Ίσως να βγάλουμε βίδες, τις οποίες είναι thumb screws. Γιατί τις σφίγγεται έτσι ρε παιδιά? Υποτίθεται πως thumb screws, you know, thumb screw για να λύνεται εύκολα, you know. Εσείς γιατί το έχετε κάνει αυτό το πράγμα και τα... Παντού ρε, thumb screw σου λέει μετά. Άμα θέλεις για το τρίπανο για να λύσει τη βίδα. Κοίτα εδώ μου φάγε το χέρι ρε για να βγει η βίδα. Αυτό παιδιά είναι πλαστικό, έτσι. Δεν είναι tempered glass. Μην ζητάμε και πολλά. Η τιμή του είναι πάρα πολύ καλή. 40 κάτι ευρώ έχει. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Και ευρύχωρο από ό,τι βλέπω. Εδώ έχουμε ένα κουτάκι με... Τι έχει μέσα? Τι μπορεί να βάλανε μέσα? Λοιπόν, κάποια brackets έχει εδώ για να βγάλεις τα κόκκινα από μπροστά, άμα δεν σ' αρέσουν, για να βάλεις... Σοβαρά τώρα? Μπορείς να αλλάξεις τα σχέδια μπροστά, αντί για κόκκινα να βάλεις λευκά ή μαύρα. Καλή φάση, μπράβο Cooler Master. Ωραίο touch. Από βίδες έχεις βάλει τίποτα όμως Cooler Master? Έλα μωρέ που δεν θα έχει βάλει από βίδες, έχει βάλει. Και η αγαπημένη μας σιλικόνη, αυτή μπορείτε να τη βάλετε στο τσάι σας, στο γάλα σας και να την πιείτε. Πλάκα κάνω, αυτό θα τρώει μόνο ο Θόδωρος. Το κρατάω στην άκρη να το δώσω, οπότε πάω Θεσσαλονίκη. Έχουμε εδώ πέρα ένα bag with extra πραγματάκια, βίδες, standoffs και τέτοια πράγματα. Και έχουμε και το front panel καλώδια, τα οποία στην ουσία τι έχουμε εδώ? Ένα front panel για USB 2, front panel audio, power reset και όλα αυτά τα όμορφα, USB 3. Και έχουμε και φανάκι πίσω. Καλό αυτό ότι έχουμε φανάκι πίσω. Θα μπορούσε να έχει και μπροστά, αλλά δεν πειράζει. Είναι ευρύχωρο και θα έχει καλό airflow το κουτί. Μπορούμε να βάλουμε και φανάκι μπροστά άμα θέλουμε. Αλλά θα μιλήσουμε με τον Γιώργο, αν δούμε ότι οι θερμοκρασίες του παίζουν και είναι περίεργες, θα βάλουμε και φανάκι. Λοιπόν, να το γυρίσω προσπαθώ να το βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, κάπως πρέπει να κάτσω κι εγώ όμως, για να βλέπετε και εσείς, να βλέπω και εγώ. Εντάξει. Γιατί εγώ πρέπει να βλέπω για να δουλεύω, εσείς πρέπει να βλέπετε για να βλέπετε. Οπότε να είμαστε και οι δύο ευχαριστημένοι. Τώρα, πρώτο πράγμα που κάνουμε, να βάλουμε μητρική. Έχει και μεγάλο cut out από πίσω, όταν έρθει η ψύχτρα να μην χρειαστεί να ξαναβγάλουμε μητρική. Θα προετοιμάσω εγώ το σύστημα. Ναι, ψύχτρα δεν έχουμε, οπότε θα μιλήσω με τον Γιώργο να βρει μία. Λοιπόν, είπαμε μητρική Mini ATX. Έχουμε 6 βίδες. 6 βίδες, μάν μου. Πρέπει να βρούμε τις βίδες. Μισό παιδιά, αδειάζω το σακουλάκι για να βρω τις βίδες, Λοιπόν, βάζουμε τα standoffs. Έχει ένα εδώ. Έχει ήδη ένα. Έχει ένα εδώ. Ένα εδώ. Χρειαζόμαστε και ένα εδώ. Αν υπολογίζω σωστά. Αν υπολογίζω σωστά, ναι. Ένα εδώ. Και θέλουμε ένα πίσω. Τα βλέπω λίγο περίεργα εγώ, γιατί κάθομαι. Ένα εδώ. Ένα εδώ μητρικούλα, να δω κάτι. Και άλλο ένα εδώ. Ένα. Εν τω μεταξύ αυτά πρέπει να τα σφίξουμε κάπως. Αλλά υπάρχει το μυστικό εργαλείο. Αυτό εδώ το κατσαβίδι παιδιά σώζει ζωούλες. Από εδώ, όχι, δεν είναι αυτή η πλευρά. Από εδώ, κλακ. Και έχουμε standoffs. Με ένα κατσαβίδι φτιάχνεις όσα PC θες. One screwdriver to rule them all. Και μην ακούσω κανένα να ρωτάει αν χρειάζεται να βάζουμε όλες τις βίδες στο PC. Ναι, απαραίτητος όλες τις βίδες στο PC. Τη μητρική δεν μπορούμε να την αφήσουμε με 2 ή 3 βίδες. Από τη στιγμή που μια μητρική έχει τρύπες για 6 βίδες, 6 βίδες θα βάλεις. Μην ακούσω βλακίες. Πρώτον, οι βίδες δουλεύουν σαν γείωση. Και δεύτερον, αν δεν βάλεις τις βίδες όλες, η μητρική κάνει flex με τις θερμοκρασίες. Και τι γίνεται όταν κάνει flex η μητρική? Μπορεί να ακουμπήσει σε διάφορα πράγματα. Ή να ακουμπήσει σε διάφορα πράγματα, ή να ακουμπήσει πίσω. Έχω δει τρελά πράγματα να συμβαίνουν.
Οπότε μην ξαναρωτήσει κανείς αν χρειάζεται να βάζουμε όλες τις βίδες στο PC. Απαραίτητος όλες. Και κάτι άλλο, το βλέπετε αυτό? Είναι φτιαγμένο για να είναι έτσι. Αυτά τα πίσω δεν τα κόβουμε. Εντάξει, είναι για να κουμπάνε με το σασί της μητρικής, ώστε να έχουμε γείωση. Εντάξει, ξέρω είμαι στη μέση. Συγγνώμη γι' αυτό. Δεν το κάνω και εμένα. Δεν έχω χώρο να δουλέψω μάτια μου. Μητρική, θα κουμπώσουμε. Nice, στη θέση της. Σε λεπτάκι τώρα να βρω τις βίδες της. Πάμε να βιδώσουμε μετρική. Δεν θυμάμαι αν είναι μαγνητικό το κατσαβίδι μου. Οι φυσιολογικές συνθήκες είναι μαγνητικό. Βάζουμε μία βίδα πρώτα μπροστά στη μέση, για να κρατήσει τη μετρική στη θέση της. Και μετά βιδώνουμε και τις υπόλοιπες. Ξεκινάμε βασικά χωρίς να σφίγγουμε καμία βίδα. Για αρχή δεν σφίγγουμε, παιδιά, τις βίδες. Ίσα ίσα να πιάσουνε, γιατί μπορεί να θέλει να έρθει στα ίσια τη συμμετρική. Απλά βάζουμε τις βιδούλες και τις βιδώνουμε μέχρι να σφίξουνε, ώστε ίσα ίσα να μπορεί να μετακινηθεί η μητρική αν θέλει μπροστά πίσω. Καταλαβαίνετε? Οπότε θέλω εγώ σήμερα να έχω έτοιμο το PC, τουλάχιστον τη βάση του PC, ώστε μετά να βάλουμε μνήμες, να κουμπώσουμε μνήμες και ψύχτρα και να είμαστε κομπλέ. Λογικά θα το γράψω και αυτό το κομμάτι, αλλά you never know. Εν τω μεταξύ, τι έχω φτάσει να κάνω, έτσι? Αυτή τη στιγμή το βίντεο που βλέπετε το γράφω με το κινητό. Χάθηκε να είχαμε καμία red κάμερα. Δηλαδή, τι είναι ο Λάινος? Επειδή έχει 6 εκατομμύρια συνδρομητές, είναι καλύτερος? Θα μου πεις τώρα ναι, αλλά ρε μάνα μου. Λοιπόν, τώρα που βάλαμε όλες τις βίδες, ξεκινάμε και σφίγγουμε. Ξεκινάμε από πίσω προς τα εμπρός, ή άμα θέλουμε στα βρωτά. Αν και στη μητρική, επειδή έχει πολλές βίδες, δεν παίζει ρόλο. Μπετό. Τώρα, τι έχουμε? Τώρα, καλά μου παιδάκια, έχουμε ανοίξουμε το τροφοδοτικό Unboxing Experience με τον ηχάκι του κιθαρίστα. Περιμένετε να βγάλουμε το ζελατινούι. Master Watt Lite 500. Κοιτάξτε αυτό το rating 8+, 80+ Silver. Να κοιτάτε πάντα το rating στα τροφοδοτικά, να υπάρχει rating στα τροφοδοτικά. Τροφοδοτικό μαζί με το χταπόδι του και το επιτέλους καλώδιο. Όταν φτιάξαμε το PC του Jack Loeb, μέσα στο τροφοδοτικό δεν είχε καλώδια. Ωραία συσκευασία έχει πάντως το τροφοδοτικό, μου αρέσει. Είναι μέσα σε αεροσολίνες. Είναι καλό αυτό. Ταντάν! Στο τροφοδοτικό εγώ προτιμώ να το βάζω με το φαν προς τα κάτω. Από τη στιγμή που από κάτω μας το κουτί έχει φίλτρο εξαερισμού και φίλτρο για τις εικόνες του τροφοδοτικού, προτιμάμε να βάζουμε τον ανεμιστήρα τροφοδοτικού προς τα κάτω, ώστε όταν μπαίνει μέσα ο αέρας να φιλτράρεται. Έλες ρε φίλε, από τι τα φτιάχνουν αυτά σακουλάκια, από τιτάνιο ή από αδαμάντιο είναι? Τώρα σε φτιάξω εγώ. Σίγουρα από αδαμάντιο είναι, παραλίγο να τρυπήσει το κατσαβίδι μου αντί για το σακουλάκι. Θα μου πεις τώρα πώς μπορεί να γίνει αυτό? Φιδώνουμε τροφοδοτικό με το φαν προς τα κάτω, και είπαμε το φαν το βάλαμε προς τα κάτω γιατί από κάτω το κουτί έχει φίλτρο, ώστε ο αέρας που μπαίνει στο τροφοδοτικό και βγαίνει προς τα πίσω να φιλτράρεται και να μην κάθεται πάνω στους πυκνοτέστ και στα coils του τροφοδοτικού. Οπότε θα κερδίσουμε μερικά χρόνια ζωής παραπάνω στο τροφοδοτικό μας. Εκεί που είναι να σκάσει στα 3 ή στα 4, να σκάσει στα 6. Μνήμες, καθίστε φρόνημα. Εν τω μεταξύ, κάποια στιγμή δούλευα σε ένα κατάστημα υπολογιστών, παιδιά. Βάζαμε κάτι τροφοδοτικά. Μου φέρθανε να βάζω κάτι τροφοδοτικά, τα οποία ανάβανε μία φορά. Όταν έκανες restart και πήγαινες να ξανανάψεις τον υπολογιστή, σκάγανε. Κάθε φορά που τα βλέπαμε αυτά, λέγαμε γιατί να βάλεις τέτοιο τροφοδοτικό σε ένα μηχάνημα που το θεωρείς gaming? Γι' αυτό έχω σταματήσει να εμπιστεύομαι τα καταστήματα και ό,τι κάνω το κάνω μόνος μου. Δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου βάλουν μέσα. Δεν δείχνει άσχημο, έτσι. Να μου πεις δεν έχουμε βάλει τίποτα ακόμα, αλλά δείχνει ωραίο. Σταμάτα, μη με κρίνεις. Μισό λεπτάκι να ισιώσω λίγο τη μέση μου. Κάνει κάτι κρακ περίεργα. Πολλά περίεργα κρακ κάνω τώρα τελευταία. Το σώμα μου ψιθυρίζει. Κώστα, γυμνάσου. Γυμνάσου, Κώστα, φάει γυμνά και γυμνάσου. Ναι.
Η αλήθεια είναι ότι έχω καιρό να το κάνω. Λοιπόν, έχουμε το χταποδάκι μας εδώ. Οκ. Είναι οκ το τροφοδοτικό. Πάμε να ανοίξουμε κάρτα γραφικών. Συγγνώμη που μπαίνω στο πλάνο. Palette. Είναι Palette, αλλά βασίζεται στο reference design της Nvidia. Οπότε, Palette. Δεν μας νοιάζει. Έχει 3 χρόνια εγγύηση, εντάξει. 3 χρόνια εγγύηση. Ο GPU είναι ακριβώς ο ίδιος. Δεν αλλάζει κάτι. Συγγνώμη κουτί. 1050 Ti. Πολύ όμορφη κάρτα. Με 2 φανάκια. Δεν είναι αυτές οι ηλίθιες οι μικρές οι περίεργες. Ωραία. Και ένα εξάπινο. Επειδή είναι Ti. Οκ. Πρέπει να βγάλουμε 2 λαμάκια από εδώ. Γιατί είναι 2 slot cards. Είναι κάρτα 2 slot. Οπότε βγάζουμε 2 λαμάκια. Έλα. Καλώδιο. 2 λαμάκια. Μία κάρτα. Και ακούστε τώρα αυτό το μαγικό ήχο. Δεν τον έκανε. Μερικές μετρικές κάνουν ένα κλατς με το που μπαίνει η κάρτα γραφικών και είναι λες και φορτώνεις Καλάσνικοφ. Λες και βάζει γεμιστήρα. Αυτό το πράγμα το απολαμβάνω εγώ να ακούς το κλατς όταν μπαίνει η κάρτα γραφικών. Έτσι έκανε όταν είχα πάρει τη 1080 και κούμπωσε, έκανε κλακ. Ωρε φίλε, λέω εντάξει, εδώ είμαστε. Ωραία, βάζουμε και τις βιδούλες μας και τις 2 βιδούλες και στην κάρτα γραφικών για να μην σαγκάρει. Γενικώς προσπαθούμε, όσο μεγάλη είναι η κάρτα γραφικών τόσο πιο μεγαλύτερο σάγκα έχει. Οπότε ναι, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με αυτό. Θα του κάνω και ένα υποτυπώδες cable management όταν... Κοίτα εδώ, σχεδόν έτοιμο. Σχεδόν έτοιμο. Κατάλαβες. Κατάλαβες. Βάλαμε τροφοδοτικό, κάρτα γραφικών, μητρική και έχουν μείνει οι δίσκοι. Βέβαια εδώ για να τοποθετήσεις τους δίσκους πρέπει να βγάλεις το από κάτω αυτό. Συγγνώμη που κουνάω την κάμερα. Ίσως αν δουλεύει το stabilization ίσως να μην το καταλάβετε ότι κούνησα την κάμερα σαν να έκανε 5 ρίχτερ. Αν δεν το καταλάβατε σημαίνει ότι το Galaxy S7 έχει καλό stabilized. Λοιπόν παιδιά, βγάζω αυτό το πράγμα και επιστρέφω. Έναν μηχανικό και έναν SSD Samsung, τι άλλο, VNAND δίσκη, 250 GB ο δίσκος συγκεκριμένος και έχει πέσει πάρα πολύ η τιμή του παιδιά. Είναι γύρω στα 70 ευρώ. Τρεχάτε. Τόσο το βρήκαμε εγώ με τον Γιώργο, τώρα δεν ξέρω εσείς. Λοιπόν, έχουμε το cage εδώ. Το συγκεκριμένο cage μου άρεσε πάρα πολύ γιατί μπορείς να κάνεις, κάτσε να δω πώς θα το κάνουμε. Να βάλεις το δίσκο εδώ πάνω, το SSD. Boom. Κοιτάξτε εδώ, βάζεις το δίσκο εδώ και τελείωσε. Δεν πάει πουθενά. Μιλάμε για SSD. Οι SSD δίσκοι, από όσο έχουμε πει, δεν έχουν κραδασμούς. Sorry, η κάμερα μου έχει. Οι SSD δεν έχουν κραδασμούς γιατί δεν έχουν μηχανικά μέρη. Οπότε μην τους φοβάστε. Μπετό, δεν κουνιέται. Έχει από εδώ πίσω 2 δοντάκια. Τον έχουν πιάσει τα 2 δοντάκια από εδώ. Έχουμε βάλει τις 2 βίδες από μπροστά και δεν πάει πουθενά. Και αυτό που κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε τον μηχανικό. Ωραία, βρήκαμε και τις βίδες του μηχανικού. Θα βάλουμε τις μαύρες, τις καινούργιες. Μπορούσαμε να βάλουμε και τις ασημένιες παλιές, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει νόημα. Δεν έχω και καμία λεντοτενία να του καρφώσω πάνω. Να γίνει λίγο καγκούρο πράγμα. Και απ' την άλλη, επειδή είναι μηχανικός, πρέπει να βάλουμε όλες τις βίδες για να μην έχουμε κραδασμούς. Γιατί αυτά τα πράγματα περιστρέφονται με 7.200 στροφές το λεπτό, ο συγκεκριμένος τουλάχιστον. Και οι περισσότεροι μηχανικοί, νομίζω 7.200 είναι. Υπάρχουν και extreme καταστάσεις βέβαια, που έχουμε κάποιους που είναι 10.000, 15.000 στροφές το λεπτό. Κάτι SAS, κάτι δίσκη SAS. SAS, όχι δική σας εννοώ. SAS είναι πρωτόκολλο επικοινωνίας δίσκου. Για server συνήθως. Τώρα δεν ξέρω αν βλέπετε εσείς εκεί κάτω τι πάω να κάνω εγώ. Πάω να βιδώσω το τέτοιο, το cage. Το κούτι κάνει flex. Να βάλω και τις από κάτω.
Έλα μωρέ τώρα τι να τις κάνεις τις βίδες από κάτω μάλλον μου. Βάλε μία εκεί ίσα να κρατάει, καλά είναι. Σαν να πηγαίνεις στο αυτοκίνητο για σέρβις. Φιλαράκι, είχες πάρα πολλές βίδες ρε φίλε πάνω στο κινητήρα και είπα να βγάλω μερικές. Ειδικά αυτές οι βάσεις του μοτέρ φίλε. Τι τις θες τόσες βίδες ρε φίλε στο μοτέρ? Κρατάει τίποτα νομίζεις? Δεν κρατάει τίποτα. Ίσα ίσα να υπάρχουν, για ομορφιά είναι εκεί. Λοιπόν, βάλαμε και το cage των δίσκων. Έχουν μπει τα πάντα από hardware. Το μόνο που μένει τώρα είναι μνήμες, η ψύχτρα και ένα cable management. Και είναι κομπλέ. Θα νομίζετε ότι είναι η ίδια μέρα. Αλλά όχι, δεν είναι η ίδια μέρα, είναι η επόμενη μέρα. Είχαμε κολλήσει χθες γιατί δεν είχαμε μνήμες και δεν είχαμε και cooler. Οπότε ένα απλό cooler για τώρα, αυτό εδώ, το οποίο μπαίνει και πάρα πολύ εύκολα, με heat pipe και αυτά, ίσως αν είναι καλό να το κρατήσουμε και να το βάλουμε μετά μόνο ένα καλό ανεμιστήρα ανανόκτου απάνω για να έχει καλύτερη ψήξη, αλλά νομίζω ότι κάνει τη δουλειά του αυτό. Και μνήμες. Επειδή είπαμε ότι πάμε για budget build, θα ξεκινήσει με ένα ντυμάκι 8, ξέρω θα παίζει σε single channel, δεν θα είναι dual channel, αλλά σε κάνα μήνα από τώρα θα πάρει άλλο ένα ίδιο με τον ίδιο κωδικό προϊόντος και θα το προσθέσει δίπλα. Ωραία, άρα θα έχει 16 GB, η μνήμη είναι στα... Έλα. Η μνήμη είναι, ταχύτητα πάνω μου, 2400. Η μνήμη είναι στα 2400, είναι μια χαρά. Στα παιχνίδια που θέλει να παίζει, θα τα παίζει. Και όλη αυτή η φασαρία, γιατί τόσες μέρες καθυστερήσαμε και δεν το είχαμε κάνει. Όπως σας είχα πει, το προηγούμενο το σύστημα, όπως το είδαμε και στο βίντεο, είναι ένα Dell. Το οποίο Dell, παρόλο ότι είχε 6700 επεξεργαστή, είχε DDR3 μνήμες πάνω. Αυτά κάνει η Dell. Είναι ένα τέτοιο ring τέλος πάντων, το οποίο εγώ θέλω να το βάλω έτσι. Βασίζεται στο σύστημα που έχει η Intel στις ψύχτρες της. Εν τω μεταξύ, άσχετο, άρχισα να ξεφλουδίζω 3 εβδομάδες μετά τις διακοπές. Και αφού γυρίσαμε, τώρα άρχισα να ξεφλουδίζω εγώ. Και κάτι σχετικό τώρα. Πολύ ωραία ψύχτρα, μπαίνει με πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Έχει αυτά εδώ τα σφινό τέτοια, μην τα αποκαλέσω. Ξέρετε πως θα τα αποκαλούσα. Και σφινώνουν μέσα εδώ και μπετό. Η ψύχτρα είναι αυτή. Επειδή έχει δικιά της πάστα πάνω, δεν μου αρέσει εμένα αυτό, προτιμώ να βάζω τη δικιά μου. Ορίστε, την καθάρισα. Έβγαλα την πάστα που είχε, έβαλα δικιά μου πάστα πάνω στον επεξεργαστή. Την έχω απλώσει, δεν την βάζω ποτέ, ούτε σαν κουκίδα τη βάζω, ούτε σαν χ, ούτε σαν τίποτα. Φοράω ένα γαντάκι και την απλώνω. Και δείχνει και πάρα πολύ καλά μάλιστα. Λοιπόν, ο αέρας πάει έτσι. Και τώρα θα τοποθετήσουμε την ψύχτρα μας, η οποία μου κάνει εντύπωση. Έχει direct contact με heat pipes κατευθείαν. Αυτό είναι καλό. Και μου κάνει εντύπωση σε μια έτσι οικονομική ψύχτρα. Αν αυτή τη συνδυάσει με ένα καλό σε ανεμιστήρες, θα είσαι υπερκομπλέ. Οπότε πιάνει το ένα από τη μία πλευρά, κουμπώνει περίπου σαν της AMD. Sorry παιδιά, βλέπετε το χέρι μου, το ξέρω, αλλά κάποιος πρέπει να δουλέψει εδώ. Και μπέτωσε. Πάντα βάζω δάχτυλο να δω αν έχει μπει σωστά. Life hack. Πάντα να χρησιμοποιείτε δάχτυλο, παιδιά. Το δάχτυλο μπορεί να σώσει ζωές. Ok. Done. Και τώρα μνήμη. Μνήμη. Είναι Corsair LPX. Είναι low profile memory. Τις ίδιες χρησιμοποιώ και εγώ. Μόνο από εμένα είναι στα 3000 MHz. Χθες ήταν 2400. Ο Γιώργος θέλει μόνο gaming, οπότε είμαστε κομπλέ. Αν είχε Ryzen επεξεργαστή, εννοείται ότι έπρεπε να πάμε σε υψηλότερα χρονισμένες μνήμες. Αλλά εδώ μιλάμε για Intel. Συγκεκριμένα ο 6700 είναι πάρα πολύ καλός επεξεργαστής για gaming. Αν τον έχετε, μην τον δώσετε. Χρονίζεται πάρα πολύ υψηλά.
Βέβαια ο συγκεκριμένος είναι ο κλειδωμένος, είναι ο 6700, δεν είναι ο Κάπα. Αν δεν μας πειράζει. Και κλάτς και κλούτς και κλίτς και μπήκε. Wow. Και στην ουσία έχουμε τελειώσει με τα πάντα. Νομίζω τα έχω βάλει όλα. Όπα, sorry. Πώς σας φαίνεται μέσα? Καλό. Καλό. Θα το συνδέσουμε κιόλας. Έχω βάλει και την κάρτα γραφικών. Θα κάνουμε εγκατάσταση Windows. Βέβαια δεν ξέρω στο βίντεο τι γίνεται, πόσο χρόνο θα μας πάρει. Αλλά αυτό βέβαια δεν είναι tempered glass, να ξέρετε. Αυτό είναι ένα απλό... έχω κάνει και cable management. Υποτυπώδες, έτσι, γιατί θεωρώ ότι κάτι θα θέλει να αλλάξει στο μέλλον ο Γιώργος. Και το αφήνω έτσι, ώστε να μπορούμε στο μέλλον να κάνουμε πράγματα. Μεταξύ έχει απ' έξω ζελατίνα αυτό. Πάλι καλά που έχει ζελατίνα απ' έξω, για να μην το χαλάσουμε, γιατί είναι, πώς το λένε, plexiglass και χαράζεται το plexiglass. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρεις το plexiglass όπως είσαι, να πάρεις όλο αυτό το κομμάτι, να πας σε ένα ιαλοπολείο. Ναι, θα το πω ιαλοπολείο. Τι πρόβλημα έχεις, μη με κρίνεις. Θα πας σε ένα ιαλοπολείο και θα του πεις μεγάλε, κόψε μου ένα γυαλί tempered glass σε αυτές τις διαστάσεις. Θα στο κόψει και θα το κουμπώσεις και τελείωσε. Θα έχεις tempered glass. Έτοιμο το κουτάκι. Δεν βγάζω ζελατίνες, δεν βγάζω τίποτα. Η χαρά θα μείνει στο Γιώργο, να το κάνει ο Γιώργος. Εγώ θα το ετοιμάσω, θα το βάλω πάνω στην capture card και θα ξεκινήσουμε να το πειράζουμε. Εντάξει, επιστρέφω. Λοιπόν, παιδιά, έχω στήσει εδώ πέρα το PC του Γιώργου. Το μεταξύ είμαι σε τόσο μεγάλο πειρασμό να αρχίζω να ξεκολλάω τέτοια ζελατίνες. Κοίτα εδώ, κοίτα. Γιώργο, θα το κάνω. Αλλά όχι, θα σε αφήσω να το κάνεις εσύ. Το μεταξύ έχει και εδώ ζελατίνα. Θέλω κι εγώ. Εδώ μεταξύ αυτό που μου έκανε εντύπωση στο κουτί της Cooler Master είναι ότι μέσα έχει τέτοια πλαστικά, σαν και αυτά τα κόκκινα, έχει και από κάτω. Δεν το βλέπετε άλλο. Έχει εδώ κάτω, τέλος πάντων από την κάτω πλευρά, έχει αυτά τα κόκκινα, αλλά μέσα στη συσκευασία έχει και άσπρα και μπλε. Οπότε μπορείς να τα βγάλεις αυτά και να κουμπώσεις άλλα χρώματα για να ταιριάζει με το build σου. Πάρα πολύ ωραία πινελιά της Cooler Master. Και βλέπετε εδώ πέρα έχω κάνει ένα χαμό. Έχω συνδέσει δύο πληκτρολόγια, ένα για το PC μου που έχει πληκτρολόγιο της χέρας και έχω βάλει και ένα άλλο. Τι είναι? Τι πληκτρολόγιο είναι αυτό? Κάπου το είδα. Αυτό το πληκτρολόγιο είναι Dell. Να το, εκεί το λέει. Θα το σπάσω. Πλάκα φτιάχνει γαμό τα πληκτρολόγια η Dell. Αυτό το έχω μερικά χρόνια και δουλεύει άψογα. Και ένα ποντίκι εκεί πέρα, ένα Logitech δίπλα από τον Άγκα. Και αυτό είναι το vape μου. Και αυτό είναι διάφορα πράγματα. Έχω και καφέ που τον ήπια και το Game Boy εκεί. Και εδώ είναι τα πράγματα του Γιώργου. Και εδώ είναι η βαλίτσα από το κάμπινγκ. Ακόμη εδώ είναι. Πρέπει να μαζέψω κάποια στιγμή. Ναι, φτιάχνω ένα στικάκι τώρα για να περάσουμε τα Windows. Σας ζάλισα, το ξέρω. Υπομονή. Περνάνε τα Windows, έχω πάρει και κλειδί. Και σε λίγο θα κάνουμε την εγκατάσταση. Και παιδιά, έχω ξεκινήσει την εγκατάσταση. Φτάνουμε στο πρώτο reboot. Για να δούμε. Boom. Για να δούμε από πού θα μπουτάρουμε. Όπα, ναι, F12, μισό λεπτό, γιατί έχω μπλέξει τα μπουτια μου. Έχω δύο πληκτρολόγια μπροστά μου και είναι λίγο νιε. Ωραία παίζει. Τώρα γράφω κατευθείαν από την Ripso την capture card της Razer. Ωραίο πράγμα ρε παιδιά αυτή η capture card. Ωραίο πράγμα, κάνει τα πάντα. Και το PC εδώ πέρα βλέπω ότι τρέχει σφαίρα. Ένα πολύ ωραίο tool είναι αυτό εδώ το Nanite, το οποίο στην ουσία τι κάνει? Του λες τι πράγματα θες να σου εγκαταστήσει και στα εγκαθιστά. Τώρα εγώ, να ξέρεις Γιώργο, σου εγκαθιστώ ό,τι θεωρώ ότι μπορεί να χρειάζεσαι. Και εσύ μετά από εκεί πέρα εγκατέστησε ό,τι νομίζω ότι χρειάζεσαι επιπλέον. Είναι το πρώτο μας build στο κανάλι. Είναι το πρώτο PC build πέρα από το δικό μου.
Να είχαμε μια μπύρα. Άσχετο. Θέλω μπύρα. Μάγκες μου, θέλω μπύρα. Πάω να φέρω μπύρα. Ηλίθιο ψυγείο. Να ξέρετε, παιδιά, το να πίνεις μπύρα κάνει καλό. Και ειδικά αν είναι μεσημεράκι, κάνει ζέστη και είναι παγωμένη μπύρα. Θα ήθελα να ρευτώ τώρα, αλλά είναι τελείως αντιδιοντολογικό και δεν ταιριάζει με το χαρακτήρα μου και το χαρακτήρα του καναλιού. Με έχετε μάθει πάρα πολύ τέτοιο και τώρα άμα το κάνω αυτό. Λοιπόν, drivers κάρτας γραφικών, πάμε να εγκαταστήσουμε. Έλα ρε Nvidia, άρα. Θα τρέξουμε και benchmark, έτσι. Εννοείται θα τρέξουμε. Θα τρέξουμε κάνα Heaven. Θα τρέξουμε το Heaven, το Unigine. Εννοείται θα τρέξουμε benchmark. Θα το δοκιμάσουμε το PC. Γουρούνι στο σακί, θα του δώσουμε. Τι να μας λέει μετά, τι ξέρεις κάτι φίλε, κολλάει το PC που μου φτιάξες? Όχι. Όχι. Όχι Γιώργο, δεν θα μου πεις ότι κολλάει το PC που σου φτιάξα. Θα φταίνεστώ. Υπάρχει μέχρι να βάλεις άλλη μια 8 μνήμη, μέχρι να βάλει άλλη μια 8 μνήμη ο Γιώργος, ίσως στα games κάνει κάποιο stuttering. Θα παίζουν δηλαδή κομπλέ. Υπάρχει μια πιθανότητα να του κάνει stuttering. Αυτό εξαρτάται πάντα και από την κάρτα γραφικών σου και από το πόση RAM δεσμεύει το παιχνίδι σου και από πολλά πράγματα, από πολλούς παράγοντες. Έχω την εντύπωση ότι δεν θα κάνει. Θα το δούμε βέβαια στην πορεία. Λοιπόν, εγκατέστησα όλα τα προγράμματα που χρειάζεται και νομίζω ήρθε η ώρα για το benchmark. Να δούμε τι κάνουμε. Να το βάλουμε full screen. Νομίζω να είναι full screen που το βάλουμε. Γιατί θέλει custom θέλει, ναι. DirectX 11. Να το βάλουμε high, να το βάλω ultra. Μην ξεχνάμε ότι είναι normal. Stereo 3D δεν έχουμε. Anti-aliasing να το βάλω 8. Να δω τι θα κάνει με anti-aliasing και να βάλουμε 1080. Full screen. Για να δούμε. Να δούμε τι κάνει. 1050 Ti, έτσι. Να δούμε τι κάνει η καρτούλα. Δεν έχω ήχο από το PC. Για λόγους. Δεν μπορώ να κάτσω να το ψάξω τώρα. Δείτε το χωρίς ήχους. Και αυτή είναι μια 1050 Ti, παιδιά. Θα την αφήσω να κάνει ένα κύκλο και θα ξεκινήσουμε το benchmark. Βασικά μπορώ να το ξεκινήσω και τώρα. Πάμε. Για να δούμε τι θα κάνει το εργαλείο. Επεξεργαστής, ξέρω ότι είναι κτήνος. Μια χαρά είναι ο 6700 για games, είναι πόπα. Η κάρτα γραφικών να δούμε τι κάνει. Μέχρι στιγμής δεν βλέπω κανένα κόλλημα. Δεν νιώθει ιδιαίτερα. Μετά που θα έχουμε lighting φάση και τέτοια, αν δούμε ότι τρέξει καλά εδώ, τραβήξουμε και ένα ultra, ένα extreme, κάτι τέτοιο. Να δούμε τι θα κάνει εκεί. Μέχρι στιγμής δεν μασάει, έτσι. Καλά το πάει. Κοίτα, είναι στα 46 fps, αλλά είναι benchmark, έτσι. Να δούμε στο τέλος πόσο κάνει peak, πόσο κάνει average. Λοιπόν, αυτά είναι το benchmark, αυτά είναι τα νούμερα. Αν σας αρέσουν τα νούμερα. FPS 46,3 που είναι στην ουσία το average. Minimum είχε 8, το οποίο ήταν κάποιο stuttering μάλλον έτσι στην αρχή, εκεί πέρα φόρτωνε ο δίσκος. Και max FPS έπιασε 93,6. Παιδιά, για budget PC δεν το συζητάω. Είναι πολύ κομπλέ, έτσι. Πάμε να το σώσουμε στην επιφάνεια εργασίας. Desktop. Βάλτε το εδώ. Close. Και να του κάνουμε και ένα. Να τραβήξουμε ένα ultra, τι λέτε.
Και το anti-aliasing το έχω 8, έτσι. Δεν πιστεύω να το ξεχάσατε. Anti-aliasing είναι 8. Πάμε να... Λοιπόν, θα το κλείσω. Βάζουμε και ένα Ultra με anti-aliasing στο 2. Δεν θέλω να το πιέσω στο anti-aliasing, έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Ο Γιώργος θα παίζει κυρίως competitive games. Για να δούμε στα Ultra τι κάνει 1050 Ti. Δεν είναι και το καλύτερό της, αλλά πάμε να δούμε. Θα είναι ενδιαφέρον αυτό. Περιμένω να τελειώσει και επιστρέφω, παιδιά. Λοιπόν, εγκατέστησα όλα τα προγράμματα που χρειάζεται και νομίζω ήρθε η ώρα για το benchmark. Να δούμε τι κάνουμε. Να το βάλουμε full screen. Νομίζω να είναι full screen να το βάλουμε. Α, γιατί θέλει custom θέλει, ναι. DirectX 11. Να το βάλουμε high, να το βάλω ultra. Μην ξεχνάμε ότι είναι normal. Stereo 3D δεν έχουμε. Anti-aliasing να το βάλω 8. Να δω τι θα κάνει με anti-aliasing και να βάλουμε 1080 full screen. Για να δούμε. Να δούμε τι κάνει 1050 Ti, έτσι. Να δούμε τι κάνει η καρτούλα. Δεν έχω ήχο από το PC για λόγους. Δεν μπορώ να κάτσω να το ψάξω τώρα. Δείτε το χωρίς ήχους. Και αυτή είναι μια 1050 Ti, παιδιά. Θα την αφήσω να κάνει ένα κύκλο και θα ξεκινήσουμε το benchmark. Βασικά μπορώ να το ξεκινήσω και τώρα. Πάμε. Για να δούμε τι θα κάνει το εργαλείο. Επεξεργαστής, ξέρω ότι είναι κτήνος. Μια χαρά είναι ο 6700 για games, είναι πόπα. Η κάρτα γραφικών να δούμε τι κάνει. Μέχρι στιγμής δεν βλέπω κανένα κόλλημα. Δεν νιώθει ιδιαίτερα. Μετά που θα έχουμε lighting φάση και τέτοια, αν δούμε ότι τρέξει καλά εδώ, τραβήξουμε και ένα ultra, ένα extreme, κάτι τέτοιο. Να δούμε τι θα κάνει εκεί. Μέχρι στιγμής δεν μασάει, έτσι. Καλά το πάει. Κοίτα, είναι στα 46 fps, αλλά είναι benchmark, έτσι. Να δούμε στο τέλος πόσο κάνει peak, πόσο κάνει average. Λοιπόν, αυτά είναι το benchmark, αυτά είναι τα νούμερα, αν σας αρέσουν τα νούμερα. FPS 46,3 που είναι στην ουσία το average. Minimum είχε 8, το οποίο ήταν κάποιο stuttering μάλλον έτσι στην αρχή, εκεί πέρα φορτώνε ο δίσκος. Και max FPS έπιασε 93,6. Παιδιά, για budget PC δεν το συζητάω, είναι πολύ κομπλέ, έτσι. Πάμε να το σώσουμε στην επιφάνεια εργασίας. Desktop. Βάλτε το εδώ. Close. Και να του κάνουμε και ένα, να τραβήξουμε ένα ultra, τι λέτε. Wow. Απλά wow. Αυτό, παιδιά, έτρεξε στα ultra. Έτρεξε ultra αυτό το πράγμα. Save. Τα ίδια FPS. Όπα, ναι. Αυτό έτρεξε στα ultra. Πάλι minimum 8.
και max 109. Έχω βγάλει το anti-aliasing. Η αλήθεια είναι ότι μπαίνω στον πειρασμό να το τρέξω και με anti-aliasing 8 να δω. Θα τη γονατίσει καθόλου? Για να το δοκιμάσουμε στο extreme. Το βάλα extreme. Απλά. Μας κοροϊδεύει το μηχάνημα, έτσι. Ναι. FPS 48,9. Εκεί. Σκαλωμένο. Mini FPS 22. Max FPS 111. Απλά wow. Δεν περίμενα να είναι τόσο δυνατή αυτή η κάρτα. Να σου πω, ακούγα 1050 Ti και λέω εντάξει, low end είναι, αλλά για low end είναι πολύ δυνατή. Τι φάση. Είχα δουλέψει την απλή τη 1050. Δεν περίμενα να έχει τόσο μεγάλη διαφορά. Ωραία. Μην περιμένετε τώρα να εγκαταστήσω και Cinebench και να κάνω τέτοια πράγματα, γιατί βασικά ο Γιώργος το βιάζεται. Το βράδυ έχει ματσάκι. Οπότε θα ήθελα να κάνω κάποιο b-roll στο σύστημα, έτσι να το δείτε λιγάκι. Αλλά παιδιά, είναι πάρα πολύ απλό, δεν χρειάζεται. Είναι πάρα πολύ απλό το σύστημα, είναι τελείως budget. Παρόλο ότι budget όμως σπέρνει. Έτσι, μας γλίτωσε βέβαια πολλά χρήματα το ότι υπήρχε ο επεξεργαστής και ο ένας δίσκος, γιατί ο επεξεργαστής αυτή τη στιγμή κοστίζει κάμποσα χρήματα. Και πάμε να ανοίξουμε και το Steam.